για να μην ξεχάσω, το site είναι σχεδόν έτοιμο. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Περιμένω τώρα κάτι μαλαϊκίες, κάτι ταμιακές, κάτι επεκτάσεις να κάνουμε, κάτι πράγματα. Σε 1-2 μέρες παραλαμβάνω τα βινίλια, σε 1-2 μέρες παραλαμβάνω το merch. Αυτά. Τι ωραία πράγματα που γίνονται τώρα τελευταία. Δεν μπορώ να εκφράσω το πόσο χαρούμενος είμαι. Δεν μπορώ να το εκφράσω, δεν έχω βρει τον τρόπο ακόμα. Πολύ χαρούμενο. Βάζουμε ειστήρια, αλλά τελειώνουν. Κολλάει λίγο το site, τελειώνουν τα ειστήρια, βάζουμε ειστήρια. Τώρα νομίζω ότι είμαστε sold out στο πρώτο κύμα, οπότε πολύ σύντομα θα σας ενημερώσω για το δεύτερο κύμα των εισιτηρίων. Τα πάμε λέγα. Wow! Δεν το έχω ξαναδεί αυτό. Έχω αρχίσει και αγχώνομαι από το μέγεθος της επιτυχίας. Αλήθεια. Γρήγορο update. Και η δεύτερη φάση των VIP εισιτηρίων έχει εξαντληθεί. Όλα γίνονται πάρα πολύ γρήγορα σήμερα. Θα σας δώσω πληροφορίες και θα σας ενημερώσω μόλις θα είναι διαθέσιμη η τρίτη φάση των VIP εισιτηρίων. Peace out.